Ψηφιακό φροντιστήριο. Σου ανοίγει τον δρόμο για το πανεπιστήμιο. Γλωσσική επίγνωση Β3. Στη δραστηριότητα αυτή, καλείσαι να βάλεις τα κομμάτια του κειμένου στη σωστή σειρά. Πρώτο βήμα. Διαβάζω τα αποσπάσματα του κειμένου με τη σειρά που δίνονται, εστιάζοντας στην αρχή και στο τέλος του. Αυτό θα με βοηθήσει να εντοπίσω το θέμα του κειμένου. Δεύτερο βήμα. Υπογραμμίζω το τέλος και την αρχή κάθε αποσπάσματος. Έτσι, μπορώ να συμπεράνω ποια λέξη θα ακολουθήσει. Τρίτο βήμα. Κάθε φορά που συμπληρώνω την ακολουθία με επιπλέον στοιχείο, διαβάζω το κείμενο από την αρχή. Ελέγχω έτσι το γενικό νόημα του κειμένου. Γεγονός που με βοηθά να διορθώσω εγκαίρως κάτι που τοποθετήθηκε σε λάθος σειρά στην ακολουθία. Τέταρτο βήμα. Στο τέλος, διαβάζω το τελικό κείμενο και ελέγχω το νόημά του. Δίνω έτσι μια ευκαιρία για τελικές ανακατατάξεις.